Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να παρουσιάσω αυτό το βιβλίο, «Ο Ηθοποιός», καθώς με έχει κερδίσει λόγω του τίτλου του. Και εγώ είμαι ηθοποιός, οπότε με το που το είδα στο βιβλιοπωλείο Πολιτεία, φώναζε «Αγόρασέ με» και το πήρα. Το βιβλίο όμως δεν μιλάει μόνο για τους ηθοποιούς, αλλά για όλους μας που είμαστε ηθοποιοί στη ζωή μας. Και μάλιστα από τα πρώτα χρόνια της ζωής μας. Το ότι φωνάζουμε για να τραβήξουμε την προσοχή των γονιών μας. Ή κλαίμε, χτυπιόμαστε κτλ. Για ένα παιχνίδι που ζηλέψαμε ή μια λιχουδιά. Επίσης, ο αυθορμητισμός μας κάπου χάνεται στην πορεία. Εξαιτίας των πρέπει. Η εξέλιξη ενός ανθρώπου είναι προσωπικό ταξίδι και εξαρτάται από πολλά. Τα πρώτα είναι απαραίτητα και πώς το λένε, δεν μπορείς να τα αποφύγεις. Ναι, αναπόφευκτα. Σχολεία, πανεπιστήμια κτλ. Το πώς χρησιμοποιεί όμως κάποιος τη γνώση, τις εμπειρίες, τις κλίσεις του, όλες τις πληροφορίες που τον βομβαρδίζουν καθημερινά, είναι υποκειμενικό. Πώς θα το εκλάβει ο κάθε χαρακτήρας. Όπως επίσης και ένα σωρό βιβλία που υπάρχουν, εγκυκλοπαίδειες, οτιδήποτε θέλει είτε σε κάποιο τομέα είτε σε όλους τους τομείς να είναι γνώστης ένα παιδί. Και εκεί είναι, ξέρετε, και οι καλοί μαθητές, οι κακοί μαθητές, τι ακριβώς τους αρέσει ή αν είναι καλοί μαθητές γιατί θέλουν σε όλα να αριστεύουν. Αυτά. Πάμε να διαβάσουμε. Καταρχάς λέει ο ηθοποιός, παίξε το ρόλο και βρες τον αυθεντικό σου εαυτό. Θα διαβάσω το οπισθόφυλλο, που πάντα το διαβάζω στα βιβλιοπωλεία, πιστεύω οι περισσότεροι, και μπορεί να κάτσω μέσα σε ένα βιβλιοπωλείο για ώρες να διαβάζω μόνο τα οπισθόφυλλα και να μην αποφασίζω τι να πάρω. Είμαι και ένα αναποφάσιστο άτομο. Μπλέξαμε. Η τέχνη της υποκριτικής είναι μέρος της καθημερινότητάς μας, όσο παράξενο κι αν φαίνεται αυτό. Επιλέγουμε τους ρόλους που υποδιόμαστε σε διαφορετικές καταστάσεις και για διαφορετικούς ανθρώπους. Όμως μπορούμε να βγούμε από αυτούς τους ρόλους, να διεκδικήσουμε ξανά την αυθεντικότητά μας. Χρησιμοποιώντας ως σκηνικό μια αίθουσα διδασκαλίας, αυτό το συναρπαστικό μάθημα εξερευνά την ανθρώπινη συμπεριφορά από την οπτική του καλλιτέχνη. Οι καλλιτέχνες αντικατοπτρίζουν τη ζωή. Η τέχνη της υποκριτικής είναι η πρώτη δεξιότητα που μαθαίνουμε, ακόμα και πριν από τη γλώσσα, ακόμα και πριν μάθουμε να περπατάμε. Ξεκινάμε τη ζωή μας ως μίμοι. Παρακολουθούμε, ακούμε και μιμούμαστε. Είμαστε ηθοποιοί εκφύσεως και σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας τελειοποιούμε την τέχνη αυτή.